Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς να πετάτε στο Minecraft. Τι version θα χρειαστείτε να κατεβάσετε είναι το 0.17.0.1. Πατάτε play, μένετε σε ένα αυτό, πώς το λέμε, world σας και θέλετε να πάτε να πετάξετε, ναι. Settings, συγγνώμη αυτό, απλώς έπαιζα λίγο πριν γιατί μου αρέσει να παίζω Minecraft και πάτε σε ένα βουνό δηλαδή. Και κάνανε, δηλαδή αυτή η version που κατέβασα εγώ την κατέβασα ειδικά για να κάνω αυτό το βίντεο. Κοιτάξτε, τώρα θα μπούμε από το first person. Να ξέρετε ότι είναι το πρώτο μου βίντεο, δεν ξέρω και πολλά πράγματα. Βασικά είναι το καινούριο μου κανάλι. Όταν κολυμπάτε είσαστε κάπως έτσι. Και για να πετάξετε, και τώρα κολυμπάτε πιο αργά, δείτε, κολυμπάτε πιο αργά. Αυτό είναι το κακό για μένα, επειδή εδώ σχεδόν όλος ο κόσμος μου είναι από νερό και πρέπει να ανεβείτε σε κάπου και να πετάξετε και να πατήσετε 2 φορές αυτό το εδώ. Φυσικά εμένα έτσι κάνει, αλλά μπορεί σε κάποια άλλα κινητά να μην το κάνει έτσι. Το πατάτε 2 φορές και μετά το αφήνετε και κάνει μόνο του. Να σας δείξω ένα πράγμα. Εδώ φτιάξα τις σκαλίτσες ειδικά για το βίντεο. Βασικά είχα και άλλο κανάλι κάποτε που με χτυπάει το ζόμπι. Δεν είναι καλό αυτό. Αυτό δεν είναι καθόλου καλό, Αυτό δεν... Φύγε ρε από εδώ. Φύγε ρε από εδώ. Εντάξει, θα με σκοτώσει σε λίγο. Φίλε, φύγε από εδώ γιατί θα σου άρεσε αυτό που θα κάνω. Να και τέλος. Τώρα έφυγε αυτός. Αυτό το ζομπάκι. Πάλι έρχεται, φίλε, φίλε. Φύγε από εδώ. Φύγε, σκάτα. Φύγε ρε από εδώ. Φύγε. Και μετά μπορούμε να κάνουμε pop. Και πετάς. Φυσικά έφτιαξα καινούριο κανάλι. Να ξέρετε, εγώ όταν το κατέβασα πρώτη φορά δεν ήξερα τίποτα και το πατούσα πατημένο και έτσι δυσκολευόμουν να κινηθώ και συνέχεια έπεφτα. Τρώμε και πάμε να σας δείξω λίγο το parkour μου. Το parkour που έφτιαξα εγώ. Μπορώ να το... ένας φίλος μου, δεν θα πω όνομα γιατί θα νευριάσει αυτός. Βασικά θα το ρωτήσω σε λίγο και θα σας πω αν με αφήνει. Φυσικά θα με βλέπει μόνο το σχολείο μου. Οπότε, έπεσε το parkour. Και να ξέρετε, μην νομίζετε ότι είναι πολύ εύκολο. Είναι πάρα πολύ. Wow, είδατε τι έκανα. Wow, τέλεια. Όχι ρε, περιμένετε να αλλάξω settings. Πάτε στο βίντεο, first person, εδώ. Να ξέρετε, κατέβασα ένα καινούριο, θα σας δείξω πώς να κάνετε βίντεο για να παίζετε μαζί. Εγώ παλιά δεν μπορούσα, δείτε, εκεί νομίζω ότι είναι νερό, όχι, αν πέσεις μετά είναι κάτω από το bedrock. Το έκανα από το game mode γιατί δυσκολευόμουν να μην το κάνω από το game mode. Αυτά είναι απλώς για να σε φοβήσω, δεν έχει τίποτα. Let's go to parkour level 5. Και εγώ επειδή είμαι μαγκάρω και κάνω έτσι. Και είδες, θα σας δείξω.
Εδώ δεν γίνεται έτσι, μόνο εδώ. Και από εδώ ανοίγεις, όλα ok. Εδώ Diamond Blocks. Που πραγματάρες. Εδώ κάνεις enchant τα πράγματα σου. Level 30, sharpness 15. Εγώ δεν μπορώ τίποτα από αυτά να κάνω, επειδή έχω πολύ μικρό level. Εν τω μεταξύ αυτό είναι glitch, δεν μπορώ να περάσω. Plus μένα κάποιες φορές μου κάνει glitch. Και μπορείς να έρθεις εδώ, να έρθεις, εδώ έχει... Εδώ σε ρωτάω, εδώ το έγραψα στα αγγλικά, για να καταλαβαίνουν, επειδή έχω και ένα πρόγραμμα που βάζω servers και παίζουν οι άλλοι, οι Αγγλές. Αυτό είναι το όνομά μου, George Αυταντιλίδης, Γιώργος Αυταντιλίδης, yo. Εδώ είναι you want to do... θα θέλατε να κάνω δεύτερο parkour. Τι κάνεις μωρό μου? Πότε? Τίποτα. Για σας σου τα πάει το, έλα εδώ. Γιατί με ενοχλείς συνέχεια? Δεν κατάλαβα τώρα να μην κυκλοφορείς στο σπίτι. Στο δωμάτιο μου γιατί μπαίνεις? Τα πράγματα να πάρω φύγει. Εμένα με ρώτησες, εγώ δεν ήθελα να Δεν μπεις. ξεμάει. Τώρα μου Δεν κάνεις ξεμάει. βίντεο, παιδιά. Συγγνώμη για αυτό που έγινε μόλις τώρα. Συγγνώμη, αλήθεια, συγγνώμη. Απλώς η μου πήγε να βάλει τα ρούχα μου στο δωμάτιο μου. Σήμερα είναι Σάββατο, εσείς μπορείτε να το δείτε Κυριακή. Να ξέρετε ότι αυτό είναι το δεύτερο μου κανάλι, δεν είναι το πρώτο μου. Θα σας δείξω το πρώτο μου κανάλι. Βάλω τον όνομα κάτω από το βίντεο στο description, όσοι ξέρουν. Τώρα πάμε να σας δείξω πώς να πετάτε. Τρώμε κάτι γιατί... τι είναι αυτό εδώ? Τι είσαι εσύ? Α, φαΐ είσαι. Καλά. Άστιο έκανα φυσικά και ξέρω, απλώς δεν έχω και πολύ φαΐ. Έχω έλλειψη φαΐου στο Minecraft. Όχι ρε. Όχι. Έλα, όπας. Να φάμε και κάτι κι εμείς. Εδώ είναι έτσι δύο πόρτες για να μην τα χαλάσω τα ζόμπι. Εδώ είναι έτσι. Επειδή αυτό το έκανα στην παλιά μου version, αυτή την κατέβασα σήμερα δηλαδή. Και σήμερα το έμαθα ότι βγήκε καινούρια version. Όσοι δεν το ξέρουν, θα μπείτε στο update. Πατήστε εκεί που γράψετε Minecraft P. Θα βρείτε το Minecraft P. Μην το κατεβάσετε εκείνο. Εκεί έχει 3 τελείες. Πατήστε εκεί, περισσότερες εκδόσεις. Και εκεί έχει ας πούμε 0,17,1 και αυτά. Αν θέλετε να κάνω ένα βίντεο, να κάνω βίντεο που θα αρχίσω όλα από την αρχή και θα μαζεύω ας πούμε ξύλο, πώς το λέμε αυτό, iron, πώς το λέμε, ξέχασα στα ελληνικά. Ναι. Σίδερο, διαμάντια. Ξέχασα μετά. Gold. Ξέχασα πώς είναι το gold στα ελληνικά. Χρυσός, ναι, χρυσός. Το άλλο, πυρσούς, θα μαζεύουμε διαμάντια, θα χτίσουμε το σπίτι μας. Αν θέλετε αυτά, θέλω να μαζέψουμε 10 likes. Βασικά όχι 10 likes, θέλω να μαζέψουμε 3-4 likes. Για να βγάζω βίντεο σε εκείνα, θέλω να μαζεύουμε 10 likes ή και κάτω, 8 ή 10 likes. Φυσικά αν πάρετε 11 likes θα είναι ακόμα καλύτερα. Και αν πάρετε σε αυτό το βίντεο πιο πολλά likes θα είμαι πολύ ευτυχισμένος. Και αν βάζετε likes, αυτό με βοηθάει να βγάζω και άλλα βίντεο, γιατί αν δεν βάζετε likes, γιατί να βγάζω βίντεο, δηλαδή, καταλαβαίνετε. Και αυτό εδώ που γράφει εδώ μου,
Είναι το πρόγραμμα που σας έλεγα για να κάνω βίντεο. Μπορώ και να βγάζω και φωτογραφίες,